για άλλη μια φορά. Έχω εδώ το όπλο που μου είχε πει να φτιάξω αυτός από τους καλύτερους μου φίλους. Θα να πάτε στο TikTok και να τον κάνετε ένα follow. Να σας ξαναδείξω το όνομά του γιατί δεν σας το έδειξα τελικά, το ξέχασα. Είναι Jerry, το έδειξα. Έτσι γράφεται ακριβώς. Κάπα τα. Αυτό είναι το όνομά του, προσέξτε το. Πηγαίνετε να το κάνετε follow στο TikTok. Αυτός δεν έχει YouTube. Πηγαίνετε να το κάνετε follow στο TikTok και πάμε να δοκιμάσουμε το loadout που μου είχε πει. Πάμε να online να δούμε. Εντάξει. Στο Crossfire, εντάξει. Δεν είχε άλλη, αλλά στο Nuketown το σχεδίασα στο μυαλό μου λίγο. Εντάξει. Δεν πειράζει. Ωραίος ήχος. Και μας έχει βάλει από την κάτω μεριά του χάρτη. Όπα, γιατί κολλάει λίγο. Εντάξει. Συνεχίζουμε. Πάμε. Πού είμαστε τώρα, εντάξει. Ωραίο φαίνεται το loadout μου λίγο. Μια χαρά φαίνεται. Μου άρεσε. Ωραίο είναι. Αλλά μου πήραν το κιλιάρι. Και συνεχίζουμε. Κάποιον είδα από εδώ. Γι' αυτό πάω από εδώ. Αχ. Φοράω και ακουστικά, τρομάρα μου. Αχ. Αχ. Λίγο. Τώρα λίγο κάνει τα δικά μου νησπό. Να δείτε βοήθεια. Ευτυχώς. Ωραίο είναι. Μετά θα δείξω πώς το έχω φτιάξει για να το κάνετε κι εσείς. Και μετά το επόμενο βίντεο θα είναι να δείξω το δικό μου πώς το έχω κάνει. Πώς το κάνω εγώ. Πώς το έκανα εγώ. Τώρα πώς γίνεται αμέσως. Τέλος πάντων. Εντάξει. Συνεχίζουμε. Και που μου είχε πετύχει. Εντάξει. Και πάμε. Πόσο μισώ τους σναϊπεράδες. Μόνο εγώ όταν είμαι σναϊπεράς είναι ωραίο. Αχ. Ω Χριστός, πού ήρθαν αυτοί. What? Και συνεχίζουμε. Πεθάνω.
Άσε να περάσει. Συνεχίζουμε. Μόνο εμένα χτυπάρα, φίλε. Άλλη δουλειά δεν είχανε. Συνεχίσουμε. What? Για να βάλει. Πολύ. Και νομίζω ότι έχουμε νικήσει αυτό το μάτι. Παρόλο που είναι δύσκολο. Νικήσουμε περάσει, εντάξει. Από ό,τι φαίνεται. Πήγε αυτός ρε. Γιατί κολλάσα. Τέλος πάντων. Από ό,τι φαίνεται θα πάρει πολύ αυτό. Τέλος, ένα σάιπερα. Είναι και εδώ πέρα. Πού να σου. Μετά το λέει. Συγγνώμη. Λέω να μην βρίζω σε αυτό το κανάλι. Εδώ κανείς. Α, και κάνω το τελευταίο μ' αρέσει. Μ' αρέσει να κάνω το τελευταίο kill. Και νικήσαμε. Okay. Μ' άρεσε αυτό το όπλο. Θα σας έλεγα να το βάλετε κι εσείς. Μια χαρά όπλο είναι. Why not? Εντάξει. Θα κάνω και ένα βίντεο στο TikTok. Αλλά επειδή αυτό ήταν πολύ μεγάλο, αρκετά μεγάλο, ήδη έχουμε φτάσει στα 7 λεπτά και το TikTok παίρνει μόνο ένα, οπότε ούτε το μισό δεν θα δείξει. Θα ανεβάσω αυτό στο TikTok και το επόμενο που θα δείξω κατευθείαν το loadout που βάζω εγώ και με βολεύει, θα σύμφερε κιόλας να πάτε να το δείτε και γεια σας. Ένα